Πότε ένα τρόφιμο θεωρείται πλούσιο σε φυτικές ίνες και πώς μας παραπλανούν οι ετικέτες των τροφίμων? Έχεις παρατηρήσει ότι στην εξωτερική συσκευασία προϊόντων όπως τα δημητριακά πρωινού ή οι συσκευασμένες μπάρες δημητριακών υπάρχουν ισχυρισμοί όπως πηγή φυτικών ινών ή πλούσιο σε φυτικές ίνες? Τι διαφορά υπάρχει? Όταν σε ένα προϊόν υπάρχει ο ισχυρισμός με φυτικές ίνες ή πηγή φυτικών ινών, αυτό δεν σημαίνει ότι το προϊόν είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες. Αντίθετα, με βάση την νομοθεσία, αυτός ο ισχυρισμός μπορεί να μπει σε προϊόντα που έχουν τουλάχιστον 3 γραμμάρια φυτικών ινών ανά 100 γραμμάρια προϊόντων, δηλαδή σε προϊόντα με χαμηλή περιεκτικότητα. Γι' αυτό θα παρατηρήσει κανείς ότι δίπλα σε αυτούς τους ισχυρισμούς υπάρχουν εικόνες με σιτάρι ή βρώμη για να δίνουν την εντύπωση ότι το τρόφιμο είναι υγιεινό. Αντίθετα, ο ισχυρισμός πλούσιο σε φυτικές ίνες ή υψηλή περιεκτικότητα σε φυτικές ίνες μπορεί να μπει μόνο όταν το προϊόν περιέχει πάνω από 6 γραμμάρια φυτικών ινών ανά 100 γραμμάρια προϊόντος, δηλαδή σε προϊόντα που όντως είναι πλούσια σε φυτικές ίνες. Να θυμάσαι λοιπόν ότι ένα προϊόν είναι πλούσιο σε φυτικές ίνες μόνο όταν περιέχει πάνω από 7 γραμμάρια φυτικών ινών ανά 100 γραμμάρια προϊόντος. Γι' αυτό πριν αγοράσεις ένα προϊόν, να τσεκάρεις πάντα την ετικέτα στο πίσω μέρος της συσκευασίας του.